Σήμερα θα κάνουμε unboxing ένα από τα πιο χρήσιμα προϊόντα για νέους γονείς, το Lionello Timon, και θα σας πω γιατί το επέλεξα ανάμεσα σε δεκάδες άλλα. Έψαξα πολύ πριν αποφασίσω, ήθελα κάτι αξιόπιστο, ασφαλές και με εγγύηση. Και τελικά κατέληξα στην Lionello γιατί είναι ένα από τα κορυφαία brand στην Ευρώπη. Αυτό που με κέρδισε είναι η εγγύηση εφόρου ζωής που προσφέρει σε όλα τα προϊόντα της. Το αγόρασα από το μορντόκοσμο και πραγματικά εντυπωσιάστηκα από την άμεση αποστολή, άψογη εξυπηρέτηση και τεράστια ποικιλία. Ό,τι χρειάζεται μια νέα μαμά μαζεμένο σε ένα μέρος. Το στρώμα του είναι διπλό, ένα βασικό και ένα έξτρα από την Φίκι Μίκι, ένα ιατρικό πιστοποιημένο στρώμα που υποστηρίζει την σωστή ανάπτυξη της σπονδυλικής στήλης του μωρού. Αυτό το μοντέλο είναι 3 σε 1, ανεξάρτητο λίκνο, συγκίμησης και για ταξίδια. Είναι ελαφρύ, διπλώνει εύκολα και μεταφέρεται με την ειδική του τσάντα, ιδανικό για όταν πηγαίνουμε στο πατρικό ή διακοπές. Το συγκεκριμένο διαθέτει τροχούς με φρένο για εύκολη μετακίνηση, καλάθια αποθήκευσης για πάνες, μπιμπερό και σαλιάριες και φυσικά δικτυωτά τυχώματα για άψογο αερισμό και οπτική επαφή με το μωρό. Έχει ρυθμιζόμενο ύψος σε 6 επίπεδα και ελαφριά κλίση για περιπτώσεις παλινδρόμησης ή βολωμένης μητούλας. Για εμένα το Timon δεν είναι απλώς ένα βρεφικό λίκνο. Είναι ένα προϊόν που συνδυάζει ασφάλεια, λειτουργικότητα και ομορφιά και νιώθω απόλυτα σίγουρη που το διάλεξα για το πρώτο μου μωρό.